χρόνια πολλά και καλά, με πολλά χαμόγελα. Γιορτάσαμε τη γέννηση του Χριστού, μα πρέπει να σας πω τι συνέβη εκείνο το βράδυ. Εκείνο το βράδυ λοιπόν η σπηλιά ήταν παγωμένη. Κινδύνευε και ο Χριστούλης και η Μαρία και ο Ιωσήφ. Έπρεπε οπωσδήποτε να βρουν τρόπο να ζεσταθούνε και φυσικά δεν είχαν τζάκι. Πήρε λοιπόν ο Ιωσήφ λίγα άχυρα και τα άναψε. Η Μαρία είπε, ας είναι πάντοτε χρυσά. Μα μετά από λίγο έσβησαν και ξαναπάγωσε η σπηλιά. Βγήκε ο Ιωσήφ έξω να ψάξει ξύλα. Σκόνταψε πάνω σε ένα κλαδί. Ήταν δεντρολίβανο. Το άναψαν. Η Μαρία είπε, πάντα να μοσχομυρίζεις και να στολίζεις τις εικόνες των Αγίων. Ούτε αυτό όμως κράτησε πολύ και το κρύο είχε γίνει πολύ τσουχτερό. Τότε μέσα από το σάκο του Ιωσήφ που είχε λίγες σελίτσες για ώρα ανάγκης ακούστηκε μια φωνή. Πήγαινε στη μαμά μας την ελιά να πεις γρήγορα ότι κινδυνεύει ο Χριστός, αλλιώς θα θυμώσει που δεν την ειδοποιήσαμε. Έτσι και έγινε. Πήγε ο Ιωσήφ και άρχισε η ελιά να πετάει ξύλα από τον κορμό της στη σπηλιά για να ζεσταθούν. Και όντως ζεστάθηκαν. Όλο το βράδυ έκαιγε. Η Παναγία λοιπόν ευχήθηκε να μην ξεραίνεται, πάντα να είναι γερή και να είναι στα σπίτια όλων των ανθρώπων και να αναβάζουμε το λαδάκι στο καντιλάκι του Χριστού. Έτσι είναι. Όλοι την ξέρουμε την ελιά και όλοι την έχουμε σπίτι μας. Καλές γιορτές!